ότι έχω επιστρέψει από φοβερό ταξίδι για δουλειά πάνω απ' όλα με την APS και τη Vicky Κοκκίνη στο Λονδίνο και είδαμε την πρεμιέρα του OVO από το Cirque du Soleil, το οποίο θα έρθει στην Αθήνα στη Θεσσαλονίκη 14 και 17 μέχρι 17 Μαΐου. Μιλάμε για εντυπωσιακή παράσταση. Το είδαμε στο Albert Hall με μια δημοσιογραφική ομάδα που πηγαίνουμε από τον Αντένα, από την ΕΡΤ, από το Μέγκα, η Βιργινία, η Σταματίνα ήταν μαζί μας. Κάναμε μια σειρά από συνεντεύξεις. Αξίζει να πάτε να το δείτε. Στη Θεσσαλονίκη, όταν θα έρθει 14 με 17 Μαΐου Θεσσαλονίκη. Εγώ να σου πω την αλήθεια, αν τα καταφέρω θα ανέβω. Τώρα τι να σου πω, ήταν φαντασμαγορικό. Εντάξει, είναι και το Albert Hall ως χώρος, εντυπωσιακός χώρος τους άλλους και το στήσιμό του. Αλλά πήγαμε στα παρασκήνια, πήραμε συνεντεύξεις, είδαμε πώς το στείλουν, πώς το γυρίζουν, έχει πέσει τεχνολογία. Ξέρεις τι μ' αρέσει σε σένα, έτσι. Ναι. Ότι περιμένω πώς και πώς αυτά τα ταξίδια όταν τελειώνουν, που πάντα γράφεις πώς πέρασα. Ναι. Δηλαδή αυτό το mini βίντεο που κάνει. Τα story. Το mini video story δηλαδή. Ναι. Μας γυρίζει, μας ταξιδεύει λίγο, πήγαμε εκεί, είναι πολύ ωραίο. Ναι, και δεν τα βάζω όλα έτσι. Προφανώς τα βάζεις όλα. Κάνω μετά μωρέ έτσι μια αναδρομή. Για άλλη μια φορά έζησε μια φοβερή εμπειρία, έτσι. Κοίτα, όπως έχω ξαναπεί, είναι. Μπορείς να κλείσεις, να πας να δεις την παράσταση, αλλά η εμπειρία του να βρεθείς στο backstage, να μιλήσεις με τους πρωταγωνιστές, να σου δώσουν όλο το vibe για το πώς η ομάδα τους είναι δεμένη, πώς δουλεύουν τις πρόβες τους, πώς είναι στημένο όλο το concept. Κάθισα αρκετή ώρα και μίλησα στο πλαίσιο όλης αυτής της επίσκεψης με διάφορα από τα παιδιά που ήταν στο backstage που στείνανε. Αρκετή ώρα. Είναι τεράστιες παραγωγές που δεν είναι. Αρκετή ώρα μίλησα και με το φωτιστή εκεί. Ο οποίος. Είχε διαχειριστεί 7.500 λαμπάκια. Ήταν όλο κρεμασμένο από την οροφή. Όλο το σκηνικό που έχουν στήσει με φύλλα, με κάποια φυτά που όλα αυτά φαίνονται ότι κινούνται πάνω στη σκηνή, είναι όλα με mapping από φως. Γι' αυτό και είναι και global παράσταση, η οποία έχει γραφτεί πριν 16 χρόνια και συνεχίζει και παίζεται και σε παγκόσμια περιοδία. Άλλη μια ωραία εμπειρία για σένα, δηλαδή. Ναι, δόξα τω Θεώ, πολύ μεγάλη εμπειρία. Όλα καλά και σας παροτρύνω να το δείτε, γιατί πραγματικά ξέρεις τι, είναι τόσο εντυπωσιακά και είμαστε τυχεροί που έστω έρχονται κάποια τέτοια event στην Ελλάδα και έρχονται με την παραγωγή την original. Έτσι. Δεν είναι ότι έρχεται υποδιέστρες στην Ελλάδα, έρχεται η original παραγωγή.